Δεν θέλω! Θα την πάρεις! Στην εκκλησία. Η νύφη έρχεται, το κουπιά έρχεται. Λοιπόν, μη στεναχωριέσαι, παιδί μου. Για να το λέω. Για άμα θέλει βοήθεια, εδώ είναι. Λοιπόν. Περιμένω, μη έρχεται η νύφη. Γεια στρατηγέ μου! Εδώ είναι ρε! Έλα ρίχτε! Τι θέλω. Είναι άσχημη. Μανούλα. Ρίξε με στο κρύο μου. Δεν τη θέλω! Δεν τη θέλω! Λίγο πίσω, λίγο πίσω. Καλοπέρα! Μαμά! Δεν θέλω! Παναγία μου! Έτσι Είμαστε έτοιμοι? Έλα. Από εσύ, από εδώ. Πιο καλά είμαστε. Πέρα εδώ. Εδώ είμαι, εδώ είναι κόρη μου. Εγώ είμαι κοπάρα και δώσε μου το βόλο από δίπλα. Δώσε μου το βόλο από δίπλα. Άντε μου βοηθήσει, θέλω το χέρι. Ορίστε κύριε. Τι νύφη Αλφανίρη, δεν έχει πατέρα μάρι. Το παιδί και να γίνει. Άκρα του τάφου σιωπή γιατί ξεκινάει η τελετή. Ξεκινάει η τελετή, παιδιά. λίγο ησυχία, παιδιά. Πατέρα, τους νύφης εδώ. Για αρχίστε παρακαλώ. Γόγο μου. Δεν θέλω. Κορίτσι παίρνει. Ευλογητός ο γάμος τούτος μετά του γόγου και της μπήλιος στο κάγκελο των αιώνων. Αμήν. Υπέρ του ζευγαριού τούτου ήρθαν Άγιο Μαρλοβρά. Χαμογελάτε και ξεκαρδιστείτε μέχρι να κατουρηθούμε. Κύριε ελέησέ τους. Υπέρ βίου ανθόσπαστου και ηλιοστάλακτου καλορίζικο το μουλάρι. Κύριε σώστος. Υπέρ ευτεχνίας τέκνων πολλών που να μη σας μοιάσουν. Ησυχία παρακαλώ. Μαϊμουδίτσες και γαϊδούρια θα γεννούν τα κοπελούδια. Κύριε βάλ το χέρι σου. Υπέρ της γάμπας της νύφης που και η σκλεναρίκοβα θα ζήλευε. Ανέβα να φιλήσουμε, κατέβα να ίσουμε. Κύριε τι έχει
να τραβήξει ο γόγος σήμερα. Υπέρ του αναστήματος του γαμπρού, τυφλά να έχει ο φασούλας τα ακριβά αρώματα σε μικρά μπουκαλάκια. Κύριε, τι ανάστημα είναι τούτο που έχει, χαρούπια το ταΐζανε, τον καρύδι πλασιπίδι. Πιανάκι Μπέρμπερι. Υπέρ του να προσευχηθούμε όλοι, δια να μην τσαντιστεί η Πήλιο. Κύριε, σώσε τον κακομοίρη. Υπέρ της απέραντης ομορφιάς τούτης, του ζευγαριού τούτου, σ' όποιο γάμο κι αν επήγα, τέτοια σχήμια δεν την είδα. Ομορφάντρα μου, Μερία μου, υπέρ του Οβελίξ, παύλα θωρυκτού Μπίλιο και του Αστερίξ Γόγου, τέτοια ένωση ερωτική ούτε και στο Χόλιγουντ. κύριε, αν κάνει μπαμ το θωρυκτό Μπίλιο, θα μας σκοτώσει όλους. Κύριε το δούλο σου Γόγο, μανάρι μου, πού πάρε μανάρι μου, δεν με ρώτησες. Η νύφη τούτη Μπίλιο, ξεκαρδιστείτε μέχρι να κατουρηθούμε. Δόξαση της τρέλας αυτής, ημών δόξαση. Μακάριος ο Γόγος εν τη φοβερά ημέρα της Μπίλιος. Δόξαση του ζευγαριού, ημών δόξαση. Να ζήσετε ειρηνικά, Μπιλιοάκου, Μπιλιοάκου, χωρίς να πλακώνεις το Γόγο στα μπουκέτα. Δόξαση της τρέλας ημών, δόξαση. Η καβάθα της νύφης να είναι πάντοτε γεμάτη. Άχω, ήχο της καβάθας ημών, δόξαση. Το κακόμοιρο το κρεβάτι να έχει γερά πόδια, γιατί αν σας δει γυμνούς να το βάλει στα πόδια. Βρέτσου κάτω σκόνια η κρεβάτι σόντε, ημών δόξαση. Βρες και κανέναν άντρα θεριακλή να της πάρει στην Παρθενιά, γιατί αλλιώς Γόγο θα ψάχνουμε να σε βρούμε. Βρε παπάρι, τις έχουνε πάρει την Παρθενιά. Δεν πειράζει, για νέο μου το λες. Δεν το ξέρω. Μπίλιο, το θυμάσαι Μπίλιο? Ναι, ναι. Ο Αλεβουδιάνης, ο Παπάρης, ο Παπάρης. Πρώτη μέρα. Δόξαση της Παρθενίας αυτής, ημών δόξαση. Ευχή να γεννήσετε όμορφα τέκνα, γιατί πολύ φοβούμαι. Σκλεπούδες θα γεννήσετε και κρύε καφιέδες. Δόξαση της μπουκουρίας αυτών, ημών δόξαση. Έλα, σε το μιλάω τα Γιώργη.
Το Λούιμ κιόλας. Πως σταμάτησε αυτά όλα. Γέλιο στην ομάδα.